Γελάει με τον πόνο μου, ρε. Όλος λύσαξε, πετάει τους πολυελαίους εκεί. Θύμωσα, τι θες. Κάτι πράγματα στον αέρα. Γαμίσου κολομίγα. Παίζουμε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Στέλιος. Το lag. Auto lag. Mortal Kombat. Ό,τι χειρότερο. Μαλάκα, παίζω. Βλέπω φωτογραφίες. Γιατί κολλάει τόσο? Μέσα. Όπα, what the fuck. Wow. Έλα, κάτω. Get over. Όχι, δεν θα έρθεις. Καλά, μισός και έρθεις, ρε. Έρχομαι εγώ. Γεια σου, καλή νότσε. Αυτή τη μαλα... Πώς την αποφεύγω? Έτσι. Νιου. Το μπουσταρντάκι. Α, μπλοκ δεν ψήθηκε ποτέ εκεί πέρα. Ναι. Περισσότερο damage, παιδιά, περισσότερο. Το lag, ρε μαλάκα, είναι απαράδεκτο. Γιατί? Γιατί είναι απαράδεκτο το lag, σ' αρέσει εσένα? Α, το lag, ο κόνακα, άκουσα και ποιος είναι ο κόνακα. What the fuck. Ναι, θα το εκτιμούσαν, μπορούσα να κουνηθώ λίγο. Όχι πολύ, τόσο, φτάνει. Τώρα ξανά όπα το lag. Τώρα βλέπω εγώ τέτοιες φωτογραφίες. Έλα. Α, έχω τον ninjutsu, πες το έτσι. Έχω τον ninjutsu, πες το έτσι. Τώρα το διάβασα εκεί πάνω. Να σου πω, εγώ παίζω με το Inferno ή με το άλλο, όχι με το ninjutsu. Καλά τα πήγες. Αου. Μπλοκ πως κάνει? Όπως κάνεις και τις X, 4, ξέρω εγώ. Wow! Το μπλοκ έψαχνα. Hey! Μας κορόιδεψες. Hey! Κλωτσίτσα! Κλωτσίτσα! Και η γη! Την έκαψα! Πάμε στο lag. Το αγαπάμε το lag, παιδιά. Το online του Mortal Kombat. Ό,τι καλύτερο να το θυμάστε. Ό,τι καλύτερο. Πω Παναγία μου τα 20 FPS. Κάτι είπε. Do you enjoy pain? Τι είπε για τη μάνα μου? Ωραία, τι κάναμε. Κλωτσίτσα. Ρε, μακερώστε εγώ σένα. Με το σφυρί. Ρε, άσε. Γαμώ, άσε με. Ρε, άσε με λίγο, ρε. Τι ήταν αυτό? Γιαγιά. Απλά πηδάει. Από εδώ και από εκεί. Ναι. Κοίτα εκεί. Κοίτα, ρε. Έλα εδώ. Όχι, μη με παγώνεις. Άσε με να θυμηθώ τον μπε... Ναι. What? Έχει και τέτοια αυτός. Σε έπαιξα. Δεν το ξέρω ότι έχει και teleport. Είναι μέχρι να τον θυμηθώ. Μην το θυμηθείς, δεν χρειάζεται, είπαμε, μη. Χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Αλλιώς πώς θα παίξω? Ω, το έκανε του. Τσάμπα νίκη δεν έχει, ρε. Δεν σου δίνω νίκης. Απλά μου στέλνει κάποιος μήνυμα. Είσαι ο αληθινός. Σοβαρά. Ναι. Όχι, είσαι ο ψεύτικος. Είμαι ψεύτικος.
Έχω μία απορία για το Sub-Zero. Για πες. Σου πετάει τη χιονόμπαλα. Που σε κάνει πάγο, οκ. Ναι. Θα κάνεις άμυνα, θα την κρατήσεις στα χέρια. Γιατί δεν παγώνεις? Τώρα. Ας μαλακίες. Ω! Yeah! Ώστε- Το μάτι! Πάει το μάτι! Ώστε έτσι! Ώστε έτσι τι? Ώστε έτσι! Τι κάνεις? Δεν ξέρω. Χορεύω μόνος μου. Μόνος του! Καλά ντε, τι μίσος είναι αυτό? Τι, ναι, γεια σου και σένα. Τα σέφη μου. Όταν εννοείς rematch είναι με τους ίδιοι. Α, ούτσα τα πακά. Μα, τι κάνει ρε? Πάρ' το, όχι το. Κοίτα εδώ. Όχι, μην κάνεις και Άσε με. perfect. Έλα εδώ. Σε πες την κλωβοδιά στο χέρι. Η ανοργασμική νίκη. Χωιά! Χωιά! Ταμπαριμασκά! Περίμεσκα. Όπλα το διέλυσε πριν καν το πετάξω. Όπα, όπα, καλά ντε. Καλά ντε. Ένα θέμα. Μπορείς να μου πεις πώς δεν σε έπιασε αυτό? Μπορείς να μου πεις πώς δεν σε έπιασε αυτό? Oh, what? Καλά ντε. Το mindfuck. Είμαι ο Χουντίνι, νόμιζα ότι είμαι ο Sub-Zero. Όχι, είμαι ο Χουντίνι. Ο Χουντίνι. Από όλους αυτούς ο Χουντίνι. Ναι. Γιατί? Απλά ρώτησα. Αυτό είναι ωραίο μάτς πλάκα-πλάκα, Ναι, ισχύει, είναι λίγο πιο normal. Όχι! Να θυμόμουν και τις υπόλοιπες επιθέσεις, καλά θα ήταν. Πώς δεν σε πέτυχε αυτό, λέει. Μιλάς εσύ. Γιατί τι έχω εγώ, ρε. Καμπότο. Ξέρεις, κλωτσίτσα. Αχ, αυτή η κλωτσίτσα. Ωραία το μητέρο το καπέλο. Τι κάνω ρε μαλάκα ο γέρος? Ο μαλάκα ο γέρος έχει λυσάξει. Ωραία, δεν φαίνομαι τι κάνει τίποτα τα κέντα. Ωραία, ούτε εγώ, θυμηθούμε. Wow! What the... Εντάξει, το έχω. Τελείωσε. Ωραία το πάμε. Να σου πω, παράταμε. Όχι. Ρε, θα σε μαστιγώσω, ρε. Άσε με Ρε! Ρε, θα σε δείρω, ρε. Γιατί είναι τόση ώρα τι που κάνεις. Πιο πολύ εννοώ. Μπλοκ στον αέρα δεν πιάνει. Δεν ξέρω. Γιατί έκανα μπλοκ, αλλά τέλος πάντων. Οκ. Τα πλευρά μου! You kinda suck, dude. Και κάπως έτσι έφυγα. Εκεί. Ρε. Και
γωνία και δεν... Τι κάνεις? Πέθανες. Τι έπαθες? Παρατάω ρε. Ήταν τόσο κακό αυτό. Όχι. Ήταν ξέρω εγώ τα τελευταία λόγια. Το κάνει και στον αέρα! Τι θα γίνει! Πώς με πέτυχε? Αυτό εξήγησε μου λίγο πώς με πέτυχε. Πήγες να κάνεις άλμα. Όχι. Αποκλείεται. Νομίζω. Αποκλείεται. Δεν πάω το να κουμπίσω ρε. Πάρω αυτό τότε. Αμάν, καλά ντε. Τα νεύρα μου. Τα νεύρα μου. Με τα taser, πάρ' το taser από εδώ χαμό. Ό,τι θέλω να κάνω. Κρέλισα κακιά. Τι έπαθες, γιατί σε κινητό? Κώστα, πες με ρε. Κώστα. Κώστα. Σφαλιαρίτσα. Τι έπαθε? Ναι, το βάρεσα ρε. Τα achievements. Πού πήγε, ξανά φύγε. Σφαλιαρίτσα. Κώστα. Κώστα, πες με. Θέλω πολύ να δω τη φάτσα σου πραγματικά. Είναι η φάση που μόνος έχεις και κλαίσει. Απαράτα μας. Ο καλύτερος στα 5. Τι, άλλο ένα? Αλλά 2. Άλλα 2. Με τους ίδιους. Όχι. Όχι. Όχι να μου λείπει το βύσινο. Όχι. Α, γι' αυτό έχεις και το Raiden στο... Όχι, όχι, όχι. Ποτέ. Όχι, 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 όχι. Δεν μ' αρέσει ο Raiden. Δεν παίζω καλά με το Raiden. Λοιπόν, είναι μέχρι να βρούμε τι κάνει αυτός. Wow. Αχα! Όπα! Μη μου πέτας πράγματα εσύ. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Really now. Ο Χριστός και η Πανάγια! Πρέπει να μάθω τι κάνει ο παίχτης μου, ναι. Έχω πετάξει. Τι είναι αυτό? Γιατί έχω ένα πολυβόλο. Ω! Ω μαλάκα! Κάνω και από αυτά. Α, ωραίο είναι αυτό, να το ξανακάνω. Οπ! Ω το τζουκ! Τι άλλα κάνει? Α, κάνει ωραία πράγματα. Μάλιστα. Και τα κάτσε εκεί τώρα. You show little promise. Round 2. Fight. Όχι μαλακίες αυτή τη φορά. Όχι! Τι κάνει ρε μαλάκα? Χουζιά!
Και πώς πήγε ο Μακαρίτης, του ήρθε ένας δαίμονας στο κεφάλι. Πραγματικά. Αου! Το μπαζούκα! Το φορτίζει κιόλας λέει! Όσο θες! Πάτα! Τρόμαξα! Τι ήταν αυτό! Η μπεκάτσα! Θα ξεφύγει! Ω! Τι κάνεις ρε! Τι έκανες ρε! Τι είναι Αεροπλανικό! αυτό? Ποιος τον τρώει? Όχι λέει! Κάνω αποφώνηση εσύ. Εγώ να κάνω αποφώνηση. Εντάξει, ήταν ο X Pro Gamer TV XX HD 1080p και αυτό ήταν το Mortal Kombat X. Και τώρα θα πάμε να το κάνουμε και δύο uninstall. Γιατί είσαι κακός? Γιατί είμαι κακός? XXXXD. Συν τι είπες ότι πρέπει να κάνουμε? Και λέω ότι θα το κάνουμε τώρα και δύο uninstall. Α, ναι, περίπου. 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 Ίσως. Μπορεί. Σε κάποιο στο κοντινό μέλλον. Μπορεί. Λοιπόν, πηγαίνετε στο κανάλι του, τέλος πάντων το ξέρετε, Στέλιος Κακός Χαμός. Όσοι δεν το ξέρετε, Γιατί να έρθουν στο κανάλι? Εγώ τους κάλεσα. Δεν τους φώναξα. Ναι, συνέχισε. αρνούμε. Αρνείσαι. Καλά. Εντάξει, παιδιά, φύγετε τελείως. Δεν θέλει να μιλήσει άλλο.